Πάμε να καλημερίσουμε τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη, τον κύριο Πανούση. Κύριε Υπουργέ, καλημέρα. Καλημέρα, κύριε Χατζηνικόλα. Σας προειδοποιώ ότι είμαι σε μέρα μεγάλης γκρίνιας. Μπορεί να φταίει και η γρυπούλα που έχω. Εγώ την πέρασα την. Εντάξει. Σας προειδοποιώ για να ξέρετε για τα ερωτήματά μου. Εντάξει. Έχω γκρίνια και για τη νομική και για τα εξάρχεια. Γκρινιάστε. Τι γίνεται. Εντάξει. Νομική. Έχω δεχθεί πάρα πολλά mail και μηνύματα από συμπολίτες μας από την περιοχή των Εξαρχείων για τα αυτοκίνητα που τους σπάσανε με ρόπαλα, για βιτρίνες κατεβασμένες και μου μιλούν για απουσία των αστυνομικών αρχών. Πάμε στην κρίνια πρώτη. Πάμε, ναι. Νομική. Νομική αυτή τη στιγμή φαίνεται να είναι 7-8 άνθρωποι. Σας θυμίζω ότι νομική και γενικά το Πανεπιστήμιο. Ναι, αλλά έχουν σταματήσει εκεί την εκπαιδευτική διαδικασία αυτοί οι 7-8 άνθρωποι. Δεν είπα ότι είναι καλό. Απλώς να απαντήσω. Ναι, αλλά τι θα κάνουμε. Ναι, ένα λεπτό. Να δούμε τι θα κάνουμε. Αυτό λέμε τώρα. Γιατί τρεις μέρες έχω επαφή συνεχή με τον κύριο Βούτσι, με τον πρωθυπουργό, με τον Μπρίτανη, με ξανά με τον αρχηγό, έτσι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή η νομική σχολή έχει και γενικά το Πανεπιστήμιο εκεί πέρα έχει 30.000 φοιτητές, οι οποίοι και 500 καθηγητές, οι οποίοι μπορούν να λύσουν το πρόβλημα. Διότι σας επαναλαμβάνω. Τι να κάνουν, να τους δείρουν οι 9. Μα τι να κάνουν οι φοιτητές να πάνε να βγάλουν τους καταληψίες έξω. Αυτό είναι ακαδημαϊκή κοινότητα. Να σας πω το εξής, ένα λεπτό, να σας απαντήσω όμως. Βγάζετε την αστυνομία τώρα και τους βγάζει. Κύριε Υπουργέ, δεν μου ακούγεται λογικό να λέτε να πάνε να καθαρίσουν οι φοιτητές. Ναι, αλλά δεν μπορώ, αν δεν απαντήσω, δεν μπορέσω να σας απαντήσω. Σύμφωνο, έχετε δίκιο. Λοιπόν. Πάει η αστυνομία και του βγάζει τώρα εδώ. Δίνουμε εντολή και του βγάζει. Ναι. Έτσι. Δώστε την. Όχι, περιμένει. Δεν μπορεί να συνοηθούμε. Η γκρίνια. Έχω. Ναι, λοιπόν. Ναι. Σε το απόγευμα θα ξαναμπούν. Γιατί πώς μπήκαν. Γιατί δεν αναρωτιέται κανείς πώς μπήκαν. Γιατί σας λέει ότι αύριο θα ξαναμπούν. Άρα το πρόβλημα δεν είναι κάθε φορά φοράμε την αστυνομία. Την ίδια ώρα που μιλάμε για αυτονομία, για ελευθερία διακίνησης των ιδιών κλπ. Μιλάμε για 7, για 8. Δεν μιλάμε για 207, για χίλιους με όπλα να πεις ότι εδώ θα γίνει πόλεμος, θα γίνει μάχη. Που και εκεί θέλει στάθμιση. Η αστυνομία πρέπει να σταθμίσει τι γίνεται μέσα και έξω, τι θα γίνει αν μπει. Τι θα γίνει αν μπει. Αλλά σε επαναλαμβάνω, αυτή τη στιγμή πάει ο Πρίτανης εκεί, θα δίνουν και πληροφορία μαζί με φοιτητές να τους πούνε να βγούνε. Εάν δεν βγούνε και θέλουν οι 7 αυτοί, κανονικά θα πρέπει η επανεστική κοινότητα να το πάρει πάνω της. Δηλαδή, τι θα γίνει να κάθε φορά μπαίνουν 5 και κάνουν κατάλληλη σε μια αίθουσα κλπ. Πάνω την αστυνομία. Πάντως και εσείς πρέπει να εφαρμόζετε τον νόμο. Να δούμε τον νόμο. Ουδής εισαγγελέας μας έχει πει να μπούμε. Μιλάμε μόνο για διατάραξη. Μου προκαλεί μεγάλο ερωτηματικό αυτό. Μιλάνε μόνο για ότι διατάραξη. Δεν υπάρχει ένας εισαγγελέας να βγει να το πει. Τα έχω εδώ μπροστά μου. Μιλάνε για διατάραξη οικιακής ειρήνης. 3-34 μέχρι 6 μήνες. Δεν μιλάνε για καταστροφές. Δεν μιλάνε για κακουργήματα. Δεν μιλάνε ότι καίγεται ο κόσμος. Ούτε κανείς δίνει καμία μαρτυρία ότι το κλειστάκι πλάει κάκι από αυτούς. Ότι βγήκαν, κάηκαν και ξαναμπήκαν. Γιατί και έχουμε κακούργημα. Λοιπόν, μιλάμε για κατάληψη που δυστυχώς στη μεταπολιτευτική Ελλάδα γίνεται κάθε μέρα. Το λύσαμε τώρα το ζήτημα, σε παραλαμβάνω και τους βγάζουμε. Αύριο θα είναι μέσα. Πώς θα λύνεται αυτό. Κάθε μέρα η αστυνομία θα μπαίνει μέσα στα πανεπιστήμια για να λύσει το θέμα. Άρα, εμείς εξαντλούμε όλη την επίοικια. Δεν πρόκειται να τελειώσει έτσι, δηλαδή να τους αφήσουμε να παίζουν. Βγήκανε 2 χθες και συνελήφθησαν. Γιατί βγήκανε. Το θέμα είναι να το κλείσουμε. Αλλά το κλείσαμε, σας λέω, να μπει όπως θέλετε. Μεθαύριο τι θα γίνει. Θα ξαναμπούνε, θα ξαναπάει η αστυνομία. Και αν μπουν 20. Αν ξαναμπούνε, θα ξαναπάει. Κύριε Χατζηνικολάου, ήταν χίλιοι χθες που κάναν την πορεία. Αν τους αφέναμε να μπουνε και μπαίναμε αστυνομική. Αν το χίλια μπει με ρόπα, αλλά ξέρεις πώς γίνει η πορεία χθες. Και μπαίνανε 300-400 μέσα και βάζανε την αστυνομία. Σκεφτείτε σωματική επαφή 500 εναντίον 500. Δηλαδή πρέπει να σταθμίζουμε και 5 πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, ακόμα και ο Πρωθυπουργός ενδιαφέρθηκε και με πήρε τηλέφωνο και αυτή τη στιγμή συζητάμε να δούμε πώς θα το λύσουμε ήρεμα. Αλλά θα το λύσουμε. Αύριο τι θα γίνει. Θα ξαναμπούν οι άλλοι κακοί, οι άλλοι καλοί. Με τα μαύρα, με τα κόκκινα. Τι να κάνουν, να αστυνομεύουν το χώρο οι φοιτητές. Όχι να αστυνομεύουν, αλλά να διαφυλάξουν αυτό που ονομάζουν ακαδημαϊκή κοινότητα, ακαδημαϊκή ελευθερία. Μιλάμε για 7 ανθρώπους, δεν μιλάμε για. Μπήκε η μαφία μέσα με καλά αστυνομικό. Οπότε τι δουλειά έχει ο φοιτητής εκεί πέρα. Στα εξάρχεια. Στα εξάρχεια. Για να δούμε, διότι κατηγορούμαστε ότι καήκανε κάποια αμάξια και αν δείτε πόσα μηνύματα έχω δεχθεί έχουν από το πρωί. Και αυτοί έχουν δίκιο. Να δούμε ακριβώς, γιατί εγώ ζήτησα τις λίστες, τι γινόταν στις άλλες περιπτώσεις. Εγώ ξέρετε, κύριε Χατζηνικολάου, δεν είμαι πολιτικός για να κάνω αντιπολίτευση και να πω κύριε Τάδε, υπουργέ κλπ. Πήρα όμως τη λίστα. Κάθε φορά που γινόταν λοιπόν μια πορεία τα τελευταία 4-5 χρόνια. Και εγώ σαν μαγαζιά κινδυνεύαν άνθρωποι, ανοίγαν κεφάλια, σπάγανε αστυνομικά κεφάλια, σπάγανε τα κεφάλια των διαδηλωτών. Καταστροφή.
τι είχαμε, κακώς τα είχαμε. Αλλά πώς το διαχειρίζεσαι αυτό το πράγμα. Οι κάτοικοι των εξαρχείων δεν έχουν ιδέα. Η αστυνομία τι να κάνει, να κάνει ντου. Έκανε ντου την άλλη φορά για να σώσει από ένα τροχαίο και βρέθηκαν οι αστυνόμοι να τους χτυπάνε. Δηλαδή θέλει κάπου μια κοινωνική συμφωνία και πολιτική συμφωνία. Δεν είναι της αστυνομίας να λύνει τα κοινωνικά και πολιτικά προβλήματα. Δεν είναι της αστυνομίας δουλειά. Αυτό που θα σας πω. Πάντως αυτός που βλέπει το σπίτι του ή το κατάστημά του ή το αυτοκίνητό του να καταστρέφεται θέλει να είναι παρούσα η αστυνομία και να προφυλάξει την περιουσία του. Προφανώς, αλλά ξέρετε κάτι. Η λεπτή γραμμή ανάμεσα στην αστυνόμευση και στην αστυνομοκρατία ή να έχουμε καλή αστυνομία αλλά να τη λέμε μπάτσο, να έχουμε καλή αστυνομία να είναι παντού αλλά μην θέλουμε να τη βοηθάμε, δεν γίνεται κιόλας. Την ίδια ώρα που θα σώσει τα εξάρχεια θα γίνεται κάτι άλλο σε μια άλλη πλατεία και θα φωνάζουν σε άλλη πλατεία. Την ίδια ώρα θα λένε μπάτσι. Δηλαδή κάπου να βρούμε μια ισορροπία, αυτό που είπα εγώ, συμφιλίωση της κοινωνίας με την αστυνομία και της αστυνομίας με την κοινωνία. Αλλιώς όλα τα άλλα μπορεί να συμβαίνουν. Πάντως το βασικότερο είναι να είναι παρούσα η αστυνομία και να εφαρμόζει τον νόμο. Παρούσα ήταν. Η επιλογή δεν είναι αυτή. Η επιλογή είναι η στάθμιση ανάμεσα στο επεμβαίνω σωματικά. Έτσι, γιατί μπαίνω στο Πολυτεχνείο, κύριε Χατζηνικολάου? Γιατί μπαίνω στο Πολυτεχνείο? Δηλαδή είναι δουλειά της αστυνομίας να κάνει ντου στο Πολυτεχνείο, λέω τα χθεσινά, έτσι. Γιατί το Πολυτεχνείο δεν είναι κατοχυρωμένο, δεν είναι οχυρωμένο, δεν είναι ό,τι θέλετε? Γιατί δηλαδή το Υπουργείο Παιδείας, ο Πρίτανης είναι αθώοι και είναι η αστυνομία αυτή η οποία πρέπει να τους κυνηγήσει μέσα στο Πολυτεχνείο που μπαίνουν και βγαίνουν και πετάνε? Βλέπετε λοιπόν τι πρόβλημα έχουμε. Οι Πυριτανικές Αρχές της νομικής ζήτησαν να υπάρξει παρέμβαση. Κάνανε μήνυση οι κοσμήτορες. Και καλά κάνανε. Ωραία, ο εισαγγελέας λοιπόν γιατί δεν κινείται αφού κάνανε μήνυση οι κοσμήτορες? Θα κάνω προανάκριση. Προανάκριση. Προσέξτε για τι θέμα. Μιλάμε για διατάραξη οικιακής ειρήνης. Δεν υπάρχει άλλο. Κανείς δεν έχει δει μέσα. Διότι αν ακούμε φωνές μας βιάζουν ή ακούμε φωνές φωτιδούν. Ναι, αλλά έχει σταματήσει η εκπαιδευτική διαδικασία. Ωραία. Εδώ υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι εργάζονται στην επαρχία σκληρά για να στείλουν τα παιδιά τους να σπουδάσουν. Προφανώς αυτό όμως το θέμα λοιπόν της εκπαιδευτικής διαδικασίας δεν είναι μόνο ένα ζήτημα της κατάληψης. Ένα γενικότερο ζήτημα. Μην το συνδέουμε αναγκαστικά. Αν έχουν χαθεί 8-10 ώρες το πανεπιστήμιο, εδώ είχαμε καταλήψει και Χατζηνικολάου 6 μήνες και καταφέρανε και το βολέψαν. Εντάξει, καταλαβαίνω, συμπάσχω με όλα αυτά που λέτε, αλλά επαναλαμβάνω, κοινωνική και πολιτική συμφωνία χρειάζεται. Δεν είναι η αστυνομία που τα λύνει τα προβλήματα αυτά. Πώς θα, δηλαδή, με συγχωρείτε τώρα κύριε Υπουργέ, δηλαδή στα εξάρχεια με ποιον τρόπο θα προστατευτεί η τοπική κοινωνία? Ο άνθρωπος που έχει το κατάστημα ή ο άνθρωπος ο οποίος ζει εκεί ήσυχα με την οικογένειά του σε ένα διαμέρισμα? Πώς θα προστατευτεί αν η αστυνομία δεν κάνει τη δουλειά της εκεί? Δεν κάνει τη δουλειά της, περιμένετε αυτό. Τρακάρανε, θυμόστε, πριν 15 μέρες. Μα εδώ έχω δεκάδες καταγγελίες ότι χθες ήτανε, τους κοιτάζαμε, λέει. Ένα λεπτό. Εντάξει, ο καθένας όταν έχει κάποια προσωπική έτσι, αρνητική εμπειρία, έτσι θα σκεφτεί. Εγώ δεν κατηγορώ τους ανθρώπους. Σας θυμίζω όμως, πριν 15 μέρες τρακάρουν δύο αυτοκίνητα τα εξάρια και ζητάνε να έρθει το 100 για το θέμα του τρακαρίσματος. Με το που φτάνει το 100 το καίνε. Φεύγουν τρεχάλα τα δύο παιδιά που είναι μέσα να σώσουν τη ζωή τους. Και φωνάζει την πυροσβεστική γιατί το 100 μετέφερε τη φωτιά, το περιλούσανε με βενζίνη, το κάψανε και μετέφερε τη φωτιά σε άλλα δύο αυτοκίνητα. Άρα άρχισε να παίρνει φωτιά το τετράγωνο. Μπαίνει η πυροσβεστική να τη σβήσει και άρχισε να πετάνε πέτρες, σίδερα, κατρόνια στους αστυνομικούς. Με συγχωρείτε αυτό. Δηλαδή θέλουμε την αστυνομία ή δεν τη θέλουμε την αστυνομία? Έβγαλα προχθές, αν είδατε, για το κέντρο. Δημοψήφισμα θα κάνουμε. Η αστυνομία πρέπει να εφαρμόζει τον νόμο. Ναι, θα το εφαρμόζει, αλλά με πλήρη κοινωνική αποδοχή. Δεν γνωρίζουν τα εξάρχεια που είναι οι φύλακες? Πιστεύετε, κύριε Χατζηνικολάου, από 30 χρόνια, ότι τα εξάρχεια δεν γνωρίζουν που κατοικοεδρεύουν οι φύλακες αυτοί? Το γνωρίζουν. Μια χαρά το γνωρίζουν. Και τι να κάνουν, δηλαδή? Με συγχωρείτε, ή συνεργάζονται με την αστυνομία για να. Αυτά που είναι. Δηλαδή, ο συνταξιούχος που μένει στην Καλλιδρομείου και μου στείλε mail ότι του σπάσανε το αυτοκίνητο, τι ακριβώς να κάνει, επειδή γνωρίζει που είναι οι θύλακες? Τι να κάνει ο συνταξιούχος? Σε ποια χώρα του κόσμου θα λειτουργούσε έτσι? Προτείνει να υπάρχει σωστή αστυνόμευση στο κέντρο. Μα είναι οι ίδιοι που μπει η αστυνομία, που δεν μπορεί να μπει κάθε μέρα, δεν μπορεί να μπει συνέχεια, δεν μπορεί να έχει μόνο τα εξάρχεια. Αλλά επαναλαμβάνω, φτιάχνουμε ένα σώμα εξαρχείων. Και μπαίνει κάθε μέρα μέσα, που δεν είναι σωστό, γιατί στιγματίζει μια ολόκληρη περιοχή έτσι. Σαν να είναι ένα γκέτο. Και κάθε μέρα μπαίνει μέσα, ας πούμε, και κάνει. Ξέρετε πολύ καλά ότι ο Έλληνας δεν τα θέλει αυτά. Φωνάζει βοήθεια στην αστυνομία όταν κινδυνεύει ο ίδιος. Όταν η αστυνομία μπαίνει για να καταστήλει, ας πούμε, ένα άλλο γεγονός, η μπάτσε τα γουρούνια δολοφόνη. Γι' αυτό σας λέω, δεν είναι τόσο απλό στη συνείδηση του Έλληνα και στη σχέση του με τη δημοκρατία και τους θεσμούς της.
Δεν είναι τόσο απλό. Σας λέω να μπούμε το απόγευμα. Τι θα διαβάσετε αύριο στις εφημερίδες? Νουνεχείς άνθρωποι σαν και εσάς θα πούνε ότι επιτέλους καθάρισε, ας πούμε, η νομική, και 2.000 άλλοι θα πούνε ο αρχιμπάτσος Πανούσης, οι μπάτσοι αστυνόμοι. Κανείς δεν θα πει ότι αυτό που γίνεται είναι παράνομο. Είδατε πολλές νεολαίες να βγάλουν ανακοίνωση, κύριε Χατζηνικολάου? Πάντως, κατά τη γνώμη μου, πρέπει να υπερισχύει η εφαρμογή προφανώς του νόμου και να μην ενδιαφέρει ούτε προφανώς τι θα πει ο ένας, ούτε ο νόμος τι θα πει ο άλλος. Όμως τα θυμίζει. Σας επαναλαμβάνω, είδατε πολλές νεολαίες να βγάλουν καταγγελία για την καταλήξη? Είδα και πρέπει να το πω με πολύ χαρά μου τη νεολαία του ΣΥΡΙΖΑ να βγάζει ανακοίνωση για την νομική. Είδατε. Και πρέπει να τη συγχαρώ δημόσια. Είδατε από πού? Ναι, αλλά πρέπει αντιστοίχως και το κράτος να κάνει αυτά που πρέπει να κάνει. Και όταν λέω το κράτος, περιλαμβάνω και τη δικαιοσύνη. Προφανώς όλοι. Η πολιτεία, όχι όλοι, το κράτος, η πολιτεία. Καλά λέω, όλοι. Όλοι όμως. Δηλαδή, όταν λέω όλοι, όλοι. Τώρα μιλούσαμε με τον Πρίτανη. Λέω, ο Πρίτανης με 30 καθηγητές. Θα έχει τελειώσει το παιχνίδι. Δηλαδή, εμένα δεν με νοιάζει τι θα πούν την επόμενη μέρα. Με νοιάζει να τηρείται η τάξη και να λειτουργεί δημοκρατικά η πολιτεία. Και η πολιτεία λειτουργεί δημοκρατικά όταν εφαρμόζονται οι νόμοι. Συμφωνώ, αλλά όταν λέτε ότι ούτε εμένα με νοιάζει προσωπικά τι θα πούνε. Σας λέω ότι έχουμε ένα πρόβλημα θεσμών. Γιατί, για παράδειγμα, τις ζημιές, ας πούμε, ποιος θα τις πληρώσει αυτές? Το κράτος. Σπληρώνει το κράτος. Δηλαδή τα καμένα αυτοκίνητα κλπ. Μακάρι. Δήλωση, όχι, τα καλύπτει. Μακάρι. Και δεν είναι το πρόβλημα. Απλώς βλέπεις την περιουσία σου να καταστρέφεται. Δεν πάει, θα πάρεις λεφτά. Δεν είναι σημασία. Εντάξει. Αλλά εγώ είμαι υπέρ του συμβολέου. Συμφωνώ να τηρούν την νόμη. Όλοι οι νόμοι, από όλους για όλους. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ. Σας ευχαριστώ που βγήκατε.